Παιδιά, πλάτη μας έχει. Πλάτη μας έχει. Πλάτη μας έχει, παιδιά, και είναι γύρω στα 10 μέτρα. Πω, πώς είναι ρε παιδιά. Πάρε και την ουρά, βγάλε μου την ουρά. Βγάλε μου την ουρά ρε φίλε. Όχι ρε, μη κρύβεσαι. Μακρύσου, μακρύσου. Μακρύσου. Παιδιά, είναι γύρω στα 10 μέτρα. Βγάλε και την ουρά, βγάλε την ουρά, βγάλε την ουρά. Βγάλε την ουρά. Ναι ρε φίλοι. Άντε, καλή νύχτα. Γεια σου. Πάρε με και πένα. Γεια σας. Ήμασταν κι εμείς εκεί. Ήμασταν κι εμείς στο κότερο. Ήμασταν κι εμείς στο κότερο, τα σούλα. Μην τραβάς αυτούς μόνο, ήμασταν κι εμείς στο κότερο. Παιδιά, τι βίντεο έχω τραβήξει. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Φύγε Γιάννη, σιγά σιγά λίγο μακριά να ξαναβγεί άλλη μια φορά να πάρει αέρα. Παιδιά, λίγο μια φωτογραφία εκεί πέρα. Κι άλλο πρέπει να έχει και μωρό κι άλλα. Νάτι κι άλλοι. Πίσω, τέρμα πίσω κι άλλοι έχει. Παιδιά, είναι κοπάδι από φυσιτήρες. Τέρμα πίσω δείτε. Πέρα. Έχει κοπάδι από φυσιτήρες. Τις πετύχαμε. Δηλαδή τι άλλο να Πάρε το τηλέφωνο το κουστό. Παιδιά, θέλω τώρα να δω ένα πιγκουίνο. Ή το πουστό. έχω τραβήξει, φίλε. Γιώργο, Χριστίνα, είστε γούρια. Γεια σας λέει. Είστε γούρια. Κρατήστε λίγο, κρατήστε λίγο. Κρατήστε λίγο. Σου να φεύγει. Ναι. Κάτσε. Σάκη, δες πίσω τι γίνεται, είναι 2-3. 2-3 είναι εκεί. Και σου είπα, έχει και μια κίνα μπροστά, εκείνο το απόνερο. Είναι εσύ. Η τσαντούρα είναι. Νάτι, δες. Δες εκεί τι γίνεται. Δες εκεί τι γίνεται.